YouTube, καλώς ήρθατε, καινούριο βιντεάκι σήμερα στο οποίο θα σας δείξω πώς έκανα το κομμάτι του NEMS, το Cold, πώς έφτιαξα τα drums, πώς βρήκα τη μελωδία και το όλο αποτέλεσμα. Πρώτα απ' όλα, για όσους δεν ξέρετε ποιο είναι το κομμάτι, είναι αυτό εδώ. Έτσι, είναι αυτό εδώ. Εγώ μπήκα στο TuneBat, έτσι πιστεύω λέγεται, και έψαξα Cold NEMS 142 bpm, 142 bpm. Μπήκα και σε ένα άλλο AI και έψαξα και μου έβγαλε 141,5. Οπότε λέω, μάλλον 142 θα είναι, 141,5. Μπήκα τέλος πάντων με το μετρονόμο και όντως τόσο είναι, δεν είναι ότι είναι διαφορετικό. Τόσο είναι όντως. Yo, apart from bro when I ain't have bread, me I didn't hear from no one. I span that block on my pedal bike and I didn't see no one. Έτσι βρήκα τα vocals που δούλεψα πάνω στα drums για πολλές ώρες, πάρα πολλές ώρες. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ήταν πολύ δύσκολο να βρω τους ήχους που χρησιμοποιούσε ο μουσικός παραγωγός του NEMS. Γιατί ήταν πραγματικά πολύ ωραίοι σαν ήχοι, αλλά δηλαδή το kick που είχε, δηλαδή έπρεπε να κάνω αυτό εδώ. Yo, Που και πάλι δεν ακούγεται το ίδιο, δεν είναι τόσο... Αλλά τι να κάνουμε, δεν γινόταν αλλιώς. Και μετά από κάμποση ώρα δουλίτσες. Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ότι στις πρώτες 4 μπάρες εγώ δεν έχω τη μουσική, δεν έχω τη μελωδία. Τώρα, δεν έχω τη μελωδία γιατί δεν μπόρεσα να βρω δεν μπόρεσα να τη βρω. Δηλαδή, δεν είναι όπως στο τέλος που υπάρχει ένα κομμάτι από αυτό που χρησιμοποιείται μέσα σε όλο το beat. Δεν μπόρεσα να το βρω, οπότε λέω από το να βάλω μαλακίες, από το να βάλω κάτι που δεν ταιριάζει με το όλο κομμάτι και να είναι διαφορετικό, καλύτερα να είναι ελλειπές παρά να είναι λάθος. Να το. yo, apart from bro when I ain't have bread, me I didn't hear from no one. I span that block on my pedal bike and I didn't see no one. I was linking fox and dogging them out and hanging up cars like hold on. Kinda weird, I missed that life, right? Boy, it feels so wrong. Got paid, but I had to stretch it. Now I'm posted up trying to get it. She like, why you heartless? These hoes won't even get it. I got mad and I wanted to pull man up. If bros on go, don't tempt me. Λοιπόν, αυτό βγάλαμε. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Κάνε sub, κάνε like, με βοηθάει. Κάνε με follow στα social. Μέχρι τότε, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.